Κάτσε να έρθω, κάτσε. Κλείς το φακό σου λίγο. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Ηλία Planet. Τι έχεις βγάλει? Κλείς το φακό σου γιατί με ενοχλεί. Άσε να σε φέγγω εγώ. Έτσι. Για δες. Τι είναι, μωράκι? Ναι, μικρό. Για να δω που το βγάλει το αγκιστράκι. Ίσα ίσα στο χυλάκι. Βγάλτε ρε φίλε. Να τη δούμε όρθια. Τσουτσούνι. Ναι, τσουτσουνάκι. Κάτσε. Τρως κανένα χέρι. Γεια. Εδώ είσαι. Έλα ρε φίλε, ωραίο είναι. Ε? Κάτσε να το φέξω. Μωράκι. Καλό μωρό. Πόσο? Πάμε για τα επόμενα. Έχουμε ζυγαριά? Θα το δούμε. Άντε, κλείνω. Κλείσε.